Η ολοκλήρωση του μήκους 40 χιλιόμετρων φράχτης στον Εύρο από την Ελλάδα φαίνεται πως εξόργησε το γιο του διεθνούς κερδοσκόπου και Ουγγροαμερικανού Τζορτζ Σόρος, Αλεξάντερ Σόρος. Έτσι, σε ένα Twitter που ανέβασε, ο γιος του άσκησε κριτική στην Ελλάδα γιατί ανεβάζει τείχη και φράχτες, προτείνοντας ότι θα έπρεπε να ανοίξει τα σύνορά της και να δεχθεί κάθε αλλοδαπό στο έδαφος της. Η Ελλάδα δεν πρέπει να κατασκευάζει όλο και πιο ψηλά τείχη και να καταφεύγει σε λύσεις πανικού. Θα πρέπει να λάβει ουσιαστικά μέτρα για να βοηθήσει τους πρόσφυγες, ανέφερε ο Σόρος, που για αυτόν προφανώς κάθε αλλοδαπός από την Κεντρική Ασία ή την Αφρική είναι πρόσφυγας.